Ξεκινάμε φρέσκες νέες εκπομπές για να φτιάξουμε μαζί σας γνώστη μέσα λες συνταγές. Και ταξίδια θα σας πάμε με τη γεύση οδηγό. Θέλουμε μαζί να δούμε τι σημαίνει αληθινό φαγητό. Με τις γάτες παρέα μαζί σας κάθε μέρα. Μαγειρεύουμε και πάμε ένα μαγικό ταξίδι στις γεύσεις. Πάμε ένα ταξίδι, ταξίδι στις γεύσεις. Με τη γεύση οδηγό. Πάμε ένα ταξίδι, ταξίδι στις γεύσεις. Νόστιμο απλό εκεί. Πάμε ένα ταξίδι, ταξίδι στις γεύσεις. Αληθινό φαγητό. Πάμε ένα ταξίδι, ταξίδι στις γεύσεις.